Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Λοιπόν, θα περιμένετε να σας πω πολλά. Δεν θα σας πω πολλά. Θα είναι λίγα και ευχάριστα. Είμαστε εδώ, είμαστε ενωμένοι. Ο Αμπελώνας είναι η αγαπημένη πόλη της δράσης πολιτών, αλλά και ο Στέλιος Ρωτούλης είναι ο αγαπημένος του Αμπελώνα. Κυρίες και κύριοι, 2-24 ώρα στο προπύργιο της δράσης πολιτών, στον όμορφο Αμπελώνα. Είναι μια πόλη που έχουμε στην καρδιά μας. Είναι μια πόλη που μας θύμισε συνεχώς, δίνοντάς μας την πρωτιά. Μας την έδωσε και την προηγούμενη Κυριακή. Εσκεμένα αποφασίσαμε να γίνει η ομιλία αυτή εδώ από όπου έπεσε ο σπόρος της δράσης πολιτών για πρώτη φορά. Από αυτό εδώ το μέρος, από το εκλογικό μας κέντρο στον Αμπελώνα. Και το έκανα επίτηδες γιατί θέλω να τιμήσω τα παιδιά αυτά, τη μικρή αλλά πολύ δραστήρια αυτή ομάδα που από την πρώτη στιγμή στάθηκε όρθια και έκανε ένα πολύ μεγάλο αγώνα. Θέλω λοιπόν να συγχαρώ τον Χρήστο του Μούζα. Το Μάριο το Ρίζο και τον Νίκο το Βαρσάνη, διότι αυτά τα παιδιά μέρα νύχτα αλωνίζουν τον Αμπελώνα. Μέρα νύχτα είναι στο πλευρό μας. Ανιδιοτελώς. Γιατί πιστεύουν σε ένα σκοπό. Γιατί πιστεύουν σε μία ιδέα. Γιατί πιστεύουν ότι η δράση πολιτών είναι η φρέσκια δύναμη που θα αλλάξει το Δήμο Τυρνάβου και θα αλλάξει και τον τόπο τους, τον Αμπελώνα. Τους ευχαριστώ θερμά λοιπόν και χάρηκα πολύ και για το θερμό χειροκρότημα το δικό σας που απευθύνατε εις αναγνώριση των προσπαθειών των παιδιών αυτών. Να πάμε τώρα στα δικά μας. Τα καθαρά πολιτικά θέματα που έχουν να κάνουν με την αυτοδιοίκηση και την Κυριακή των εκλογών. Δεν θα κουραστώ να πω για πολλωστή φορά ότι απίφθηνα μία πρόσκληση διαλόγου θεωρώντας ότι θα γινόταν αποδεκτή. Είπα δηλαδή ένα αυτονόητο πράγμα. Ο πολίτης πριν οδηγηθεί στην κάλπη πρέπει να ξέρει ο ίδιος ότι η επιλογή του έγινε συνειδητά στη βάση κρίσης λογικής επιθέσεων και προγραμμάτων των υποψηφίων. Θεωρώντας λοιπόν ότι η ουσία της δημοκρατίας είναι ο διάλογος, απίφθηνα στον συνυποψήφιό μου μία πρόταση διαλόγου, οπουδήποτε θα επιθυμούσε, σε οποιοδήποτε τηλεοπτικό ή ραδιοφωνικό μέσο.
με οποιονδήποτε δημοσιογράφο. Γιατί εμείς επιδιώκουμε στην πράξη το διάλογο. Επιδιώκουμε οι πολίτες να μάθουν και μετά να οδηγηθούν στην κάλπη. Δυστυχώς, η πρότασή μου έπεσε στο κενό. Θεωρώ ότι κάθε εχέφρον δημότης μπορεί να βγάλει τα δικά του προσωπικά συμπεράσματα. Με λυπεί όμως το γεγονός, γιατί αύριο μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο θα πρέπει όλοι να διαλευόμαστε για το καλό του τόπου μας. Θα πρέπει όλοι να βρίσκουμε κοινούς τόπους, κοινά σημεία επαφής. Μέσα από τη διαφωνία μας να βρίσκουμε συγκλήσεις. Αυτό είναι αναπότρεπτο. Αυτό θέλουμε, δεν θέλουμε, πρέπει να το κάνουμε. Και διερωτώμε, εάν αρχίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο, δηλαδή με την αποφυγή του διαλόγου εν ώψη της κάλπης, πώς θα το κατοχυρώσουμε αυτό το πράγμα στη συνέχεια εντός του Δημοτικού Συμβουλίου? Γιατί αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο θα διαφέρει από τα προηγούμενα. Ο διάλογος θα είναι προαπαιτούμενο και εμείς θέλουμε να διελεχθούμε, θέλουμε να συζητήσουμε, θέλουμε να ενώσουμε, θέλουμε να προκύψουν συγκλήσεις. Κάποιοι άλλοι όμως βλέπετε ότι απομακρύνονται από τη λογική αυτή και αυτό μας λυπεί. Θα παρακολουθήσετε και οι ίδιοι τις προηγούμενες μέρες και ώρες ότι κάποιοι έφτασαν στο σημείο να δίνουν δαχτυλίδια διαδοχής πριν ακόμα η εκλογική διαδικασία λήξει. Πράγμα απαράδεκτο, όπως καταλαβαίνετε. Εμείς μπορούμε να κατανοήσουμε την πρεμούρα κάποιων, αλλά όταν μία διαδικασία βρίσκεται εν εξελίξη, πρέπει να είσαι προσεκτικότερος στη συμπεριφορά σου. Για τον απλό λόγο ότι οι πολίτες δεν είναι πιόνια να τα κινείς εσύ κατά το δοκούν. Οι πολίτες έχουν τη δικιά τους άποψη. Δεν είναι λοιπόν καθόλου σωστό πριν η διαδικασία λήξει, ορισμένοι να δείχνουν με το δάχτυλο την κατεύθυνση που οι ίδιοι επιθυμούν. Θα απευθύνω μόνο ένα ερώτημα. Μόνο ένα, επίσης δεν θα το απαντήσω εγώ, αλλά ο πολίτης μπορεί να το επεξεργαστεί. Για ποιο λόγο αυτή η πρεμούρα, αγαπητοί φίλοι, για ποιο λόγο? Επειδή ο Ροντούλης δεσμεύτηκε δημόσια ότι μετά τις εκλογές και πριν την ανάληψη των καθηκόντων της νέας Δημοτικής Αρχής θα ακολουθηθεί η διαδικασία της παράδοσης παραλαβής. Γι' αυτό, ναι, το ξαναλέω και πάλι. Μετά τις εκλογές εγώ θα ξαναβγω στις πλατείες. Εύχομαι ως δήμαρχος και πριν αναλάβω, πριν πατήσω το πόδι μου μέσα στο Δήμο, οι δημότες θα ξέρουν κρυστάλλινα, καθαρά, τι εμείς παραλάβαμε. Με τσίφρες, με πιστοποιητικά, με χαρτιά, με υπογραφές των αρμοδίων δημοτικών υπηρεσιών. Εάν λοιπόν κάποιοι έχουν την πρεμούρα να αποφύγουν αυτό το πράγμα, τους δηλώνω ξεκάθαρα, δεν θα το αποφύγουν. Γιατί είναι θεμελιώδες και πάλι δικαίωμα του πολίτη να γνωρίζει. Εμείς λοιπόν βλέπετε ότι δεν επιδιώκουμε μόνο τις συνενέσεις, το διάλογο, επιδιώκουμε και τη διαφανή πληροφόρηση των πολιτών. Η δέσμευσή μας αυτή είναι η ισχυρότερη από όσες δεσμεύσεις έχουμε κάνει. Η ισχυρότερη. Και θα την τιμήσουμε μέχρι τέλους.
το πιάτο το δικό μας θα είναι καθαρό όταν θα ξεκινήσουμε. Θα είναι καθαρό. Νομίζω ότι το μήνυμα το έστειλα αρμοδίως. Όσο κι αν προσπαθήσουν, η δράση πολιτών δεν ανακόπτεται. Την Κυριακή θα είμαστε οι νικητές και θα εφαρμοστούν όλα αυτά. Διαφάνεια παντού, φως παντού, το φως θα κερδίσει το σκοτάδι. Και τώρα θέλω να σας πω με μία, νομίζω, στέρεα επιχειρηματολογία, γιατί πρέπει να υπερψηφιστεί η δράση πολιτών. Πλέον οι επιλογές των πολιτών είναι συγκεκριμένες. Από τη μία πλευρά υπάρχει η επιλογή του άκρατου κομματισμού και από την άλλη πλευρά υπάρχει η επιλογή των ανθρώπων, η επιλογή των προσώπων, η επιλογή των ενεργών πολιτών. Από τη μία πλευρά υψώνεται διαρκώς η σημαία της διαίρεσης. Από την άλλη πλευρά υψώνεται η σημαία της ενότητας και της συνέργειας. Από τη μία πλευρά η γραμμή σκέψης λέει «εμείς είμαστε και κανένας άλλος». Τώρα ήρθε η ώρα να επικρατήσει στο Δήμο Τυρνάβου το Χ κόμμα. Από την άλλη πλευρά εμείς λέμε «δεν μας ενδιαφέρουν αυτά». Ο Αμπελώνας μας ενδιαφέρει, ο Τύρναβος μας ενδιαφέρει, τα χωριά μας μας ενδιαφέρουν. Οι άνθρωποι μας ενδιαφέρουν. Και τονίζω έτσι και την ανθρωποκεντρική διάσταση του συνδυασμού της δράσης πολιτών. Επιτέλους, καλούμε τον κόσμο να σπάσει αυτά τα δεσμά που κρατούν την τοπική αυτοδιοίκηση αλλά και τη χώρα ευρύτερα σε παρακμή. Να σπάσει τα δεσμά της εξάρτησης για να προσφέρει στον τόπο του μία πολύ μεγάλη επανάσταση. Ποια είναι αυτή η επανάσταση? Ο απεγκλωβισμός των πολιτών από τα κομματικά στερεότυπα και από τους κομματανθρώπους καθοδηγητές. Δεν χρειαζόμαστε καθοδηγητές. Δεν χρειαζόμαστε κομματανθρώπους. Χρειαζόμαστε ανθρώπους γνήσια αυτοδιοικητικούς που πονάνε για τον τόπο τους, που οι πράξεις τους έχουν μία στόχευση και μόνο να κάνουν την τοπική τους κοινωνία καλύτερη. Αυτούς τους ανθρώπους θέλουμε. Τέτοιες συμπεριφορές εμείς θα υπερασπιστούμε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Βλέπετε λοιπόν ότι καταρχήν μεταξύ των δύο συνδυασμών που συγκρούονται την επόμενη Κυριακή υπάρχει μία θεμελιώδης, μία βασική διαφορά φιλοσοφίας και πολιτικής πράξης. Η επιλογή λοιπόν φαίνει δεδομένη. Η κομματική σημαία ή οι άνθρωποι που είναι κοντά σας, οι άνθρωποι που βγήκαν μέσα από τα σπλάχνα της κοινωνίας αυτής, που τόσα χρόνια πάλεψαν και πόνεσαν για την κοινωνία αυτή, που ήταν πάντα δίπλα σας. Και ο πολίτης θα κρίνει. Αυτή λοιπόν η μήτρα, αυτή η φιλοσοφική, αν θέλετε, διαφορά, έχει και συνεπακόλουθα. Γεννάει και άλλες διαφορές. Σε αυτές τις εκλογές θα συγκρουστούν δύο διαφορετικοί κόσμοι. Θα συγκρουστούν δύο διαφορετικές αντιλήψεις. Αυτό προσπαθώ να επικοινωνήσω στον κόσμο τόσο καιρό. Φανταστείτε τι θα γίνει τη Δευτέρα εάν κερδίσει η δράση πολιτών.
Ξέρετε τι θα πούν όλοι, τι θα πει όλη η Ελλάδα. Επιτέλους, γυρίζουμε σελίδα, περνάμε σε μία άλλη εποχή. Η τοπική αυτοδιοίκηση απελευθερώνεται, απογαλακτίζεται από κομματικούς ινστρούκτορες και καθοδηγητές. Θέλω λοιπόν να σας πω το εξής. Θα μιλήσω διληματικά, διότι στις εκλογές αυτές θα τεθούν κατά πρόσωπο διλήμματα, τα οποία ο πολίτης θα πρέπει να απαντήσει. Με την ψήφο του, βεβαίως. Ένα δήμαρχο καθοδηγούμενο από άλλα κέντρα. Θέλετε ένα δήμαρχο καθοδηγούμενο από άλλα πρόσωπα. Θέλετε έναν δήμαρχο που ουσιαστικά θα τίνει να γίνει φερέφωνο άλλων. Ή θέλετε ένα δήμαρχο ο οποίος θα έχει μία αυτοδύναμη πολιτική παρουσία. Δεν θα έχει να ξεπληρώσει κανένα κομματικό ή άλλο γραμμάτιο. Έναν δήμαρχο ο οποίος θα είναι ο εντολοδόχος του κόσμου και μόνο, ή έναν δήμαρχο που θα είναι ο εντολοδόχος εταίρων κέντρων. Αυτό είναι ένα ερώτημα θεμελιώδου σημασίας, γιατί είναι άλλο πράγμα οι αποφάσεις να λαμβάνονται στον Τύρναβο, στον Αμπελώνα, και είναι άλλο πράγμα οι αποφάσεις να λαμβάνονται αλλού και να έρχονται φυτευτές εδώ. Και οι εδώ θα πρέπει να τις υλοποιούν, γιατί κάποιοι άλλοι τους το επιβάλλουν από αλλού. Είναι ένα πολύ κρίσιμο σημείο αυτό, αγαπητοί φίλοι. Η αυτοτέλεια, η αυτοδύναμη πολιτική οντότητα και η παρουσία του Δημάρχου διασφαλίζει την ελεύθερη έκφραση των πολιτών. Δεν διασφαλίζει την ελεύθερη έκφραση των δοτών. Εμείς λοιπόν έχουμε μία φιλοδοξία. Να είμαστε αυτοί που θα λαμβάνουν εντολές και θα λογοδοτούν κάθε έτος μόνο στους Αμπελονίτες, μόνο στους Κεραβίτες. Δεύτερον, έρχομαι στο θέμα της εμπειρίας και της υπευθυνότητας μιας δημοτικής αρχής, προεξάρχοντος του Δημάρχου. Ο καθένας μπορεί και έχει το δικαίωμα, το αναφέρει το δημοκρατικό δικαίωμα, να θέτει υποψηφιότητα και να λέει θέλω να γίνω δήμαρχος, θέλω να γίνω δημοτικός σύμβουλος, θέλω να γίνω βουλευτής. Καθένας του το διασφαλίζει το δημοκρατικό μας πολίτευμα. Στη συνέχεια όμως, ο άνθρωπος αυτός πρέπει να μπει στη βάσανο της κριτικής όλων των υπολείπων όσον αφορά τα εχέγγυα εμπειρίας και αποτελεσματικότητας που προσφέρει. Ρωτώ λοιπόν, από τη μία πλευρά υπάρχει η άποψη που λέει ότι ο Δήμαρχος πρέπει να είναι δραστήριος, έμπειρος, αποτελεσματικός. Και έτσι πρέπει να είναι. Την υπερασπιζόμαστε και εμείς την άποψη αυτή. Από την άλλη πλευρά, αυτοί οι οποίοι, ξαναλέω και πάλι, έχουν κάθε δικαίωμα να θέτουν υποψηφιότητα, πρέπει να καταλαβαίνουν και το βεληνικές της απόδοσης τους. Εδώ λοιπόν ο πολίτης πρέπει να κρίνει συγκεκριμένα πράγματα τώρα. Γιατί αυτές είναι οι δύο επιλογές που έχει. Απέναντί του έχει έναν άνθρωπο που είπαμε κρατάει και κραδένει μία κομματική σημαία, καλώς την κραδένει, δικαίωμά του είναι μάλλον, θα ζήσει με το βάρος αυτό. Και από την άλλη πλευρά έχει έναν άνθρωπο που απέδειξε
χρόνια τώρα με την πολιτική του παρουσία και δράση και την αποτελεσματικότητα και τη δύναμη και τη βούληση να αλλάξει τα πράγματα σε νέες κατευθύνσεις και να τα βάλει σε νέους δρόμους. Ποιος, αγαπητοί φίλοι, ήταν αυτός ο οποίος δημιούργησε το κίνημα των τριτέχνων σε όλη την Ελλάδα? Ποιος, αγαπητοί φίλοι, ήταν αυτός που έδωσε τα δικαιώματα με αγώνες μέσα στη Βουλή που απολάμβαναν και απολαμβάνουν οι πολύτεκνες οικογένειες? Ποιος έδωσε πολυετής επιτυχημένους αγώνες για τον αγροτικό κόσμο όλης της χώρας? Ποιος έτρεχε στο Μαντρί με τη γαλότσα όταν οι κτηνοτρόφοι τον έλεγαν «έχουμε αυτό το πρόβλημα»? Ποιος? Αυτά θα ξεχαστούν τώρα? Αυτά θα ξεχαστούν? Αυτά είναι παρελθόν? Όχι. Είναι μια καταγεγραμμένη πραγματικότητα που πρέπει να ληφθεί υπόψη. Τα λέω αυτά εδώ τώρα για πρώτη φορά στον Αμπελώνα, που είναι το προπύργιο της ισχύως της δράσης πολιτών, γιατί επιτέλους πρέπει να ακουστούν κάποια πράγματα που ορισμένοι τα προσπερνούν. Δεν προσπερνιόνται κάποια πράγματα. Οι πολιτικοί αγώνες δεν μπορείς να τις προσπεράσεις. Είναι παρακαταθήκη μέλλοντος, διότι επηρεάζουν ψυχές, ζωές ανθρώπων. Και θέλω να θέσω και το εξής δίλημα. Είναι καλό, Δημότη, που θα πας να ψηφίσεις τώρα την Κυριακή, να έχεις έναν άπειρο δήμαρχο, ο οποίος δεν ξέρει ούτε καν πώς αρχίζει η συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν είναι κακό αυτό το πράγμα. Η απειρία, ξέρετε, δεν είναι μία εγγενής ασθένεια. Θα την καταπολεμήσεις με το πέρασμα του χρόνου και την εμπειρία που θα σε σωρεύσει. Αλλά ρωτώ, πώς θα εμπιστευτείς τη μοίρα του τόπου σου, τη μοίρα της οικογένειάς σου, τη μοίρα της τσέπης σου, τη μοίρα του επαγγέλματός σου? Πώς θα εμπιστευτείς σε ανθρώπους οι οποίοι, καλός ή κακός, δεν είναι μεμπτό αυτό, δεν έχουν αυτή τη συσσόρευση εμπειριών που θα τους επέτρεπε να παράξουν το αναγκαίο έργο? Δεν είναι κακό αυτό το πράγμα, είναι μια πραγματικότητα. Δεν κάνω αυτή τη στιγμή μια κριτική. Λέω τα πράγματα όπως είναι. Όταν λοιπόν θέλετε να πω ένα απλό πράγμα, να βάψετε το σπίτι σας, άντε να το πω έτσι, ένα απλό πράγμα. Δεν θα πάρεις έναν πεπειραμένο άνθρωπο που ξέρετε εργαλεία, ξέρει πότε θα βάψει, ποιο εργαλείο θα χρησιμοποιήσει, πώς θα το χρησιμοποιήσει, τι χρώματα θα βάλει, γιατί δεν θα βάλει άλλα και θα βάλει αυτά. Αυτό δεν κάνουμε όλοι? Όταν λοιπόν θέλεις να εκλέξεις μία δημοτική αρχή, κατά τον ίδιο τρόπο δεν πρέπει να σκεφτείς? Γιατί εδώ τώρα αυτό που θα ρίξεις μέσα στην κάλπη θα σε κυνηγάει για τα επόμενα 4 χρόνια. Δεν είναι κάτι το παροδικό το οποίο το ρίχνω τώρα, α, βρήκα ότι έκανα λάθος και την άλλη εβδομάδα πάω και το αλλάζω. Όχι. Θα σε ακολουθεί αυτό που θα ρίξεις στην κάλπη για τα επόμενα 4 χρόνια. Θα ακολουθείς τις συνέπειες αυτού του πράγματος συνεχώς. Θα το βλέπεις στη ζωή σου, στην καθημερινότητά σου, στη τσέπη σου, στην ποιότητα της ζωής σου. Άρα λοιπόν, λέω πράγματα τα οποία οι πολίτες θα πρέπει να σταθμίσουν. Και εκτός από την εμπειρία, η πολιτική πράξη, είπαμε, πρέπει να έχει και αποτέλεσμα. Πρέπει να έχει και αποτέλεσμα. Ορατό, απτό, να το βλέπει ο πολίτης, να βλέπει γύρω του ότι κάτι γίνεται, να βλέπει ότι ο τόπος του προοδεύει, να βλέπει ότι τα πράγματα αλλάζουν, να βλέπει ότι σταδιακά διαμορφώνεται ένα νέο περιβάλλον.
για τον αγρότη, για τον επαγγελματία, για τον μαθητή, για τα άτομα της τέτοιης ηλικίας, ότι κάτι γίνεται, ότι υπάρχει μία δημοτική αρχή που παράγει έργο. Μπορεί να το παράξει αργά, σταθερά όμως, σωρευτικά το έργο αυτό, στο τέλος της τετραετίας, θα αλλάξει τη συνολική εικόνα. Εκτός λοιπόν από την εμπειρία, χρειάζεται και το αποτέλεσμα. Και ρωτώ, ποιος έχει πιστοποιητικό αποτελεσματικής πολιτικής δράσης χρόνων, η δράση πολιτών ή η εταίρα παράταξη που διεκδικεί την ψήφο των πολιτών. Τέλος, αγαπητοί συμπολίτες, αγαπητοί φίλοι του Αμπελώνα, θέλω να κάνω την εξής επισήμανση. Ήρθε η ώρα της δράσης πολιτών, γιατί είναι ιστορική ανάγκη ο Δήμος Τυρνάβου να χαράξει μια νέα πορεία. Εμείς έχουμε ένα ολοκληρωμένο σχεδιασμό. Ένα σχεδιασμό μέλλοντος. Ένα σχεδιασμό που μπορεί να μεταβάλει την εικόνα του τόπου αυτού. Τον έχουμε καταθέσει. Τον έχουμε αναλύσει. Τον έχουμε εξηγήσει. Από την εταίρα πλευρά δεν ακούω τίποτα. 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 Και αυτό με λυπεί. Με λυπεί. Η ώρα λοιπόν της δράσης πολιτών έφτασε και λέμε ότι ήρθε η δική μας ώρα, για τον απλούστατο λόγο ότι οι πολίτες, βλέποντας όλο αυτό το διαμορφούμενο σκηνικό, θα κάνουν αναποτρέπτως την εξής σκέψη. Θα πούν δηλαδή, δεν πρέπει να δώσουμε μία ευκαιρία και στους ανθρώπους αυτούς να τους δούμε, ρε παιδί. Να δούμε. Τόσα χρόνια έβλεπαν δημοτικές αρχές να εναλλάσσονται στην εξουσία και καλώς, εμείς δεν μηδενίζουμε το έργο κανενός, ούτε και τη σημερινή δημοτική αρχή το έργο δεν μηδενίζουμε, αλλά το ερώτημα παραμένει. Η περιοχή μας βίωσε μία τέτοια αλλαγή που μπορούμε να πούμε ότι την πήγε χρόνια μπροστά ή έγινε μία απλή διαχείριση των πραγμάτων. Είδατε να έγινε κάτι το οποίο άλλαξε τη συνολική εικόνα, άλλαξε την προοπτική του τόπου αυτού ή μία συνήθη διαχείριση των πραγμάτων. Έφτασε λοιπόν η δικιά μας ώρα, διότι οι Αμπελωνίτες, κυρίως οι Αμπελωνίτες, έχουν βάλει στο μυαλό τους το εξής: δώστε και σε αυτούς μια ευκαιρία. Αυτή την ευκαιρία ζητάμε. Αυτή την ευκαιρία δεν θα μας τη στερήσει ο κόσμος. Πρέπει και εμείς να κρυθούμε όπως κρύθηκαν οι άλλοι. Και αν βρεθούμε ελιποβαρείς, οι ίδιοι οι πολίτες θα πούν: σας ευχαριστούμε πολύ για τις υπηρεσίες σας, άντε στο σπίτι σας κύριε Ροντούλη. Έτσι είναι η δημοκρατία. Και έτσι πρέπει να λειτουργεί για να υπάρχει ανανέωση και του αυτοδιοικητικού πολιτικού προσωπικού. Όπως θα πρέπει να γίνεται και στην κεντρική πολιτική σκηνή αυτή η ανανέωση του πολιτικού προσωπικού. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό που ζητάμε, αυτή τη μία ευκαιρία που ζητάμε, αυτή τη φορά θα την κερδίσουμε. Δεν θα μας κερδίσει κανένας. Τώρα, ο κόσμος, είπαμε, θα πρέπει να κρίνει όλα αυτά τα πράγματα. Μπορεί να το κάνει, ναι. Πλέον τα συγκοινολόγια έφυγαν από τη μέση. Ο ξάδερφος που σε έλεγε, φίλε, εγώ κατέβηκα εδώ τώρα, ψαρέζα, σ' αρέσει, ξαδέρφια είμαστε, πρέπει να με ψηφίσεις. Και εσύ ψήφιζες, καλώς εγώ θα πω,
Τέλος πάντων, αν και έχω μια διαφορετική άποψη, αλλά ας πω ότι συναισθηματικά επικρατεί η επιλογή της συγγενείας, της φιλίας. Είναι ανθρώπινα πράγματα αυτά. Μας αρέσουν, δεν μας αρέσουν, πρέπει να τα αποδεχθούμε. Τώρα όμως τελείωσε. Δεν υπάρχουν συγγενείς, δεν υπάρχουν αδέρφια, δεν υπάρχουν κουμπαριές. Υπάρχουν δύο πρόσωπα και δύο πολιτικές αντιλήψεις που νομίζω τις έκανα ευδιάκριτες. Είτε θα πάρεις τον ένα δρόμο, είτε θα πάρεις τον άλλο δρόμο. Δεν υπάρχουν τώρα ενδιάμεση σταθμοί που ανακόπτουν την κριτική ικανότητα των πολιτών. Οι πολίτες τώρα πρέπει να σταθμίσουν αυτά που είπαμε και να κρίνουν αντικειμενικά τι είδους δημοτική αρχή θέλουν. Θέλουν μία δημοτική αρχή που θα φοβούνται να ανοίξουν την πόρτα του δημάρχου. Θέλουν μία δημοτική αρχή που δεν θα τη θεωρούν δική τους αλλά δοτή εταίρων κέντρων. Θέλουν μία δημοτική αρχή που θα λειτουργεί κατά τρόπο που θα τους αποξενώνει από τον φυσικό τους χώρο το δημαρχείο. Θέλουν ένα δήμαρχο που θα το παίζει δήμαρχος δήθεν. Ή θέλουν μία δημοτική αρχή που θα ανοίξει το Δήμο σε όλους τους δημότες. Ή θέλουν ένα δήμαρχο που θα μπορούν να τον βρίσκουν στο πεζοδρόμιο και να λένε το πρόβλημά τους. Ή θέλουν ένα δήμαρχο που δεν θα το ψάχνουν αυτοί. Αυτός θα τους ψάχνει για να δει τι προβλήματα έχουν. Θέλουν ένα δήμαρχο απόμακρο, απομονωμένο, ετεροκατευθυνόμενο, ή ένα δήμαρχο που θα είναι αρρωγός δίπλα τους, θα τον βρίσκουν στην πλατεία, θα τον λένε Στέλιο, θέλουμε αυτό, ότι δήμαρχε Στέλιο. Και ως βουλευτής Στέλιο με έλεγε, για να μην ξεχνιόμαστε. Και το θυμίζω και πάλι. Γιατί οι συμπεριφορές καταγράφονται. Καταγράφονται οι συμπεριφορές. Τι είδους λοιπόν δήμαρχο θέλουμε. Τι δήμαρχο θέλετε, φίλοι στον Αμπελώνα. Έναν δήμαρχο ο οποίος θα τρέχει, θα είναι δραστήριος, θα ανοίγει πόρτες, θα χτυπάει το χέρι στο τραπέζι για τα δικά σας συμφέροντα, ή έναν δήμαρχο που άλλοι θα τον κατευθύνουν. Και εδώ τώρα το πράγμα σοβαρεύει. Γιατί τα χρόνια είναι δύσκολα. Θα έρθουν δύσκολες στιγμές για το Δήμο Τυρνάβου. Θα έρθουν δύσκολες στιγμές για τη Φέτα. Θα έρθουν δύσκολες στιγμές για το Τσίπουρο. Θα έρθουν δύσκολες στιγμές για τα υπόλοιπα αγροτικά προϊόντα της επαρχίας μας. Και συνεπώς θα έρθουν δύσκολες στιγμές για τον επιχειρηματικό κόσμο, για τους καταστηματάρχες. Θα έρθουν ακόμα πιο δύσκολες στιγμές για τα παιδιά μας, τα νέα, που δεν μπορούν να μείνουν εδώ και φεύγουν στη Γερμανία. Έκλαιγε μια μάνα σήμερα που την επισκέφτηκε για να τη δώσω ψηφοδέλτιο και έκλαιγε. Δύο παιδιά, λέει κύριο Ντούλη, έχω στη Γερμανία. Δεν μπορούσα να τα έχω εδώ στον Τύρναβο. Τι να πω εγώ στη μάνα αυτή. Τι να πω στη μάνα αυτή. Αυτό λοιπόν τα πράγματα θα ξεκαθαρίσουμε τώρα. Ο Δημότης πρέπει να σκεφτεί. Επιτέλους πρέπει να σκεφτεί. Με ευθύνη. Ποιος μπορεί να κάνει τη δουλειά. Ποιος μπορεί να διαχειριστεί αυτές τις δυσκολίες. Ποιος μπορεί να διαχειριστεί αυτά τα πράγματα. Ποιος. Είναι ένα ερώτημα που το βγάζω μέσα από την καρδιά μου. Δεν θα το σκεφτείς αυτό, Δημότη, πηγαίνοντας στην κάλπη.
Τι θα σκεφτείς πάλι? Θεωρώ ότι τα ψέματα τελειώνουν τώρα. Η απόφαση που θα ληφθεί την Κυριακή, η απόφαση που θα ληφθεί την Κυριακή θα δρομολογήσει, θα καθορίσει το μέλλον του τόπου μας για την επόμενη δεκαετία. Και εδώ τώρα κοψοχέριδες δεν χωράνε. Ή θα οδηγηθούμε στην κάλπη με πλήρη συνείδηση των ευθυνών των πολιτικών που αναποτρέπτω σε ένα δημοκρατικό πολίτευμα έχει ο κάθε πολίτης, ή με ελαφρά την καρδία θα υπάρξει μια αποδιγέτηση και μια εξάρτηση από άλλες λογικές που θα οδηγήσουν τον τόπο αυτό πίσω. Μακάρι να διαψευστώ, αλλά δεν υπάρχει χρόνος για πειράματα. Δεν υπάρχει χρόνος για πειράματα. Εμείς λοιπόν λέμε στον πολίτη, θα κάνουμε τα δύνατα δυνατά, αλλά το βιωτικό σου επίπεδο δεν θα μειωθεί. Θα δοθεί μάχη παντού, κάτω τα χέρια από τον Τύρναβο, από τον Σπελούνα, από τα χωριά μας. Και αυτή η μάχη θα δίδεται από τον Τύρναβο, από το πεζοδρόμιο, μέχρι τις Βρυξέλλες, που κάποιοι άλλοι δεν ξέρουν ούτε το δρόμο να πάρουν. Ούτε το αεροπλάνο για να πάνε δεν ξέρουν. Δεν ξέρουν, δεν είναι κακό πράγμα αυτό. Είπαμε, αποκτάτε δια της συσσόρευσης των εμπειριών. Αυτό λέει η ζωή. Οι μεγαλύτεροι με καταλαβαίνουν απόλυτα. Θέλει λοιπόν ο Τύρναβος, ο Αμπελώνας, τα χωριά μας, μία δημοτική ομάδα στιβαρή, μία δημοτική ομάδα που θα διασφαλίσει Ομόνια, Γαλήνη, λειτουργικότητα στο Δήμο, διάλογο, συνεργασίες, συνενέσεις, εξωστρέφεια, αντικειμενικότητα και διαφανή οικονομική διαχείριση, ή όλα αυτά θα τα σβήσουμε και θα σηκώσουμε πάλι μία κομματική σημαία? Όχι, έγκλημα, όχι. Θέλω να απευθυνθώ στους πολίτες που την προηγούμενη Κυριακή επέλεξαν άλλους ιδιασμούς. Απευθύνομαι στους πολίτες που επέλεξαν τον συνδυασμό του κυρίου Χατζηκράτη. Διαφωνώ ιδεολογικά μαζί τους. Τους αναγνωρίζω όμως και τους λέω ότι καλά έπραξαν, διότι ακολούθησαν ένα συνδυασμό με χρόνια, με πολύχρονη παρουσία στα δημοτικά πράγματα, με συνέπεια στη λειτουργία του, και αυτό θα πρέπει να το παραδεχτούμε. Καλώς λοιπόν κάποιοι επέλεξαν το συνδυασμό αυτό. Τώρα όμως πρέπει να σκεφτούν τις δύο επιλογές, τους δύο δρόμους. Λέμε λοιπόν στους ανθρώπους αυτούς, καλώς κάνατε την επιλογή που κάνατε την πρώτη Κυριακή. Τη δεύτερη Κυριακή όμως σας στέλνουμε συμμάχους για να ανοίξουμε μαζί νέους δρόμους στον Τύρναβο. Ο Αμπελώνας είναι ένας εγκαταλελειμμένος τόπος, αλλά πολύ όμορφος, με μεγάλη αναπτυξιακή δυναμική. Αυτούς τους ανθρώπους του Αμπελώνα που επέλεξαν το συνδυασμό του κυρίου Χατζηκράτη, τους θέλουμε μαζί μας. Τους θέλουμε μαζί μας γιατί η ενότητα πάντοτε προσφέρει δυνάμεις, και θεωρούμε ότι και οι άνθρωποι αυτοί πονάνε για τον τόπο τους. Μαζί να πάμε! Απευθύνομαι στους ανθρώπους τώρα που επέλεξαν το συνδυασμό
του κυρίου Αμάλη. Καλά έκαναν. Άριστα. Επέλεξαν να πάνε σε ένα συνδυασμό που η επικεφαλής του οποίου είναι ένα νέο παιδί, αυτοδιοικητικός επίσης, επί σειρά ετών εκλεγής δημοτικός σύμβουλος, διατελέσας και στο Προεδρείο του Δημοτικού Συμβουλίου για χρόνια, δεν ήρθε ο άνθρωπος ουρανοπατέματος, θεώρησε ότι έφτασε εκεί η δικιά του ώρα και είπε θέλω να γίνω δήμαρχος. Κατέβηκα μία, κατέβηκα δυο, πέρασα από τα έδρα του Δημοτικού Συμβουλίου. Ναι, λογικό. Καλά έκαναν. Και ακολούθησαν τον συνδυασμό αυτό. Τώρα όμως απευθύνομαι και πάλι στους ανθρώπους αυτούς. Για να πω ότι, αγαπητοί φίλοι, πάλι οι επιλογές μας αρέσει, δεν μας αρέσει, αυτές είναι. Δύο δρόμοι. Ο δρόμος ένα και ο δρόμος δύο. Θα μείνετε αμέτωχοι στο εγχείρημα επαναδιάταξης, αναμόρφωσης, ανάπλασης του τόπου αυτού. Θα μείνετε αμέτωχοι. Όχι. Συμμέτωχους σας στέλνουμε. Μαζί μας σας στέλνουμε. Μαζί μας σας στέλνουμε, διότι και ο δικός σας συνδυασμός κρύβει ανανεωτικές δυνάμεις οι οποίες μπορούν να προσφέρουν με τη λογική της συνεργασίας και της διαφάνειας που εμείς προτάσουμε, μπορούν να προσφέρουν και τη δικιά τους πινελιά σε αυτό το αναμορφωτικό έργο που οραματιζόμαστε για τον Τύρναμο. Καλούμε λοιπόν τους ανθρώπους αυτούς στο Αμπελώνα, μια που σήμερα μιλάω στον Αμπελώνα. Καλούμε τους ανθρώπους αυτούς να μην μείνουν αμέτωχοι. Καλούμε τους ανθρώπους αυτούς την τετραετία αυτή να συλλειτουργήσουμε για το καλό των δημοτών μας. Έρχομαι στους ανθρώπους που ψήφισαν τον συνδυασμό του κυρίου Σαρχώση. Νομίζω το μήνυμα της περασμένης Κυριακής ελήφθη. Η πολιτική των ανθρώπων του συνδυασμού αυτού που άσκησαν εξουσία αποδοκιμάστηκε. Δεν το λέω εγώ, το λέει το αποτέλεσμα. Μπορεί να μην αρέσει. Αυτή είναι όμως η αλήθεια. Αποδοκιμάστηκε. Μπορεί κάποιος να έχει αντίθετη άποψη, σεβαστή, αλλά οι πολίτες έκριναν και αποδοκίμασαν. Θέλω λοιπόν να απευθύνω και στους ανθρώπους αυτούς ένα ερώτημα. Όχι κομματικής φύσεως, πάντα αυτοδιοικητικής φύσεως το ερώτημα. Αυτοί οι άνθρωποι που ακολούθησαν μία πολιτική η οποία αποδοκιμάστηκε, αισθάνονται χαρούμενοι που η ηγετική τους ομάδα τους δείχνει με το δάχτυλο τι πρέπει να κάνουν. Αυτοί οι άνθρωποι είναι πρόβατα. Αυτοί οι άνθρωποι είναι πιόνια. Αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν ιδία αντίληψη. Πρέπει να έχουν τους μεγάλους καθοδηγητές που τους λένε εκεί. Γιατί οι μεγάλοι καθοδηγητές, οι ασκήσαντες στην εξουσία, δείχνοντας, αποκαλύπτουν και την πρεμούρα τους να κρύψουν πράγματα. Εγώ θεωρώ ότι στο συνδυασμό αυτό υπάρχουν υγιείς δυνάμεις που δεν θέλουν να μείνει
τίποτα κρυφό. Αγαπούν και αυτή τη διαφάνεια και το φως τόσο όσο την αγαπάμε και εμείς τη διαφάνεια και το φως. Ή τα πράγματα να μείνουν κρυμμένα. Εγώ θεωρώ ότι μέσω συνδυασμού αυτό υπάρχουν υγιείς δυνάμεις που θέλουν και επιδιώκουν να γίνει αυτός ο έλεγχος που λέμε εμείς ότι πρέπει να γίνει. Και εδώ να κάνω μία δέσμευση ενώπιόν σας πολύ σημαντική. Να ξέρετε αγαπητοί φίλοι, γιατί είναι τέτοιος και ο χαρακτήρας μου, να ξέρετε ότι εάν μετά την Κυριακή είμαι ο νέος δήμαρχος της πόλης αυτής, του Δήμου αυτού, και όπως είπα δεν θα αναλάβω πριν καθαρίσουν όλα τα πιάτα, θα είμαι ο πρώτος που θα βγω και θα πω: είχαμε μία δημοτική αρχή που έκανε μία χρηστή οικονομική διαχείριση. Εγώ θα το πω πρώτος, δεν έχουν αποδεχτούν τίποτα. Τίποτα δεν έχουν να φοβηθούν. Άρα λοιπόν απευθύνομαι στους ανθρώπους αυτούς που ψήφισαν το συνδυασμό του κυρίου Σαρχώση. Και τώρα τους λέει τι να κάνουν. Τι να κάνουν. Δεν νιώθουν υποβαθμισμένοι. Δεν τους πικραίνει αυτό το πράγμα. Αισθάνονται καλά. Αισθάνονται καλά. Εγώ σέβομαι τους ανθρώπους αυτούς και τους λέω: δώστε μας την ευκαιρία να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Πρώτοι εμείς θα απευθύνουμε εύσημα στην απελπίζουσα δημοτική αρχή. Πρώτοι εμείς. Με τεκμήρια όμως, με αποδείξεις όμως, με ντοκουμέντα όμως. Θέλω λοιπόν, αφού έκανα την περιδιάβαση αυτή στους συνδυασμούς, να απευθυνθώ και στους ανθρώπους που ψήφισαν τον έτερο συνδυασμό με τον οποίο θα χτυπηθούμε την Κυριακή. Ωραία. Έκαναν την επιλογή τους, σεβαστή. Προέταξαν το κόμμα τους, σεβαστό. Είναι μία πολιτική επιλογή. Έτσι θέλω, αδερφέ. Έτσι θέλω, έτσι κάνω. Θα μου πεις, θα κάνω. Μπράβο. Σωστό. Θέλω όμως να τους θέσω ένα ερώτημα. Τώρα το βράδυ που θα πάνε να κοιμηθούν και έκαναν αυτή την επιλογή που έκαναν, θέλω να τους θέσω ένα ερώτημα, να το σκεφτούν. Δεν μου λέτε, αγαπητοί φίλοι, εσείς που ψηφίσατε αυτόν τον συνδυασμό. Και ξαναλέω, θα τα κάνω. Το πεζοδρόμιο που θέλει να έχει ο Δημότης, έχει χρώμα ή είναι πεζοδρόμιο? Ο αμυαντοσωλήνας που πρέπει να αλλάχθει στον Αβελώνα είναι μπλε, κόκκινος, πράσινος ή είναι ένα πρόβλημα που πρέπει να επιλύσουμε? Ο δρόμος που πρέπει να γίνει για να διευκολύνει ανθρώπους, ο δημοτικός φωτισμός, η διαχείριση των αδεσπότων, τα πάρκα που πρέπει να είναι καθαρά, οι παιδικές χαρές που πρέπει να κάνουμε, έχουν χρώμα? Όχι. Απάνω γράφουν άνθρωπος, ποιότητα ζωής ανθρώπου. Γιατί λοιπόν φέρνετε το διαιρετικό σπέρμα του κομματισμού στις τοπικές κοινωνίες? Γιατί για λόγους κομματικού πατριωτισμού? Μα μπορείτε αυτό το πράγμα να το κάνετε όταν θα έρθει η ώρα των βουλευτικών εκλογών? Μπορεί ο κάθε πολίτης να πάει και να πει: εγώ ψηφίζω τη Νέα Δημοκρατία. Μπράβο. Εγώ ψηφίζω το Πασόκ. Πάλι μπράβο. Εγώ ψηφίζω το Κουκουέ, το ΣΥΡΙΖΑ, ξέρω εγώ ποιον. Μπράβο.
στην τοπική αυτοδιοίκηση όμως. Στην τοπική αυτοδιοίκηση. Στην τοπική αυτοδιοίκηση δεν είναι ο κατάλληλος χώρος. Η τοπική αυτοδιοίκηση επιτελεί θεσμικά έναν άλλο σκοπό και ρόλο. Γι' αυτό ξέρετε, θα σας πω κάτι τώρα. Όταν γίνονται βουλευτικές εκλογές, βλέπετε ότι δεν υπάρχουν συνδυασμοί. Υπάρχουν τα κόμματα που κατεβάζουν, ας πούμε, το συνδυασμό τους, αλλά ο κάθε υποψήφιος βουλευτής κάνει το επιτελείο του και λειτουργεί κατά μόνας. Ο Δήμαρχος δεν μπορεί να λειτουργήσει κατά μόνας. Δηλαδή, εγώ αν δεν είχα το συνδυασμό μου, αν δεν είχα τα παιδιά αυτά, δεν θα μπορούσα να κατέβω υποψήφιος. Τόσο απλά. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί είναι άλλο η κεντρική πολιτική σκηνή και άλλο η τοπική πραγματικότητα και κοινωνία. Λέει, κύριε, σαν δήμαρχος, πρέπει να εκφράσεις το όλο. Μη διαιρείς. Δεν διαιρούν οι πόλεμοι. Δεν διαιρούν. Ας σκεφτούν λοιπόν το βράδυ που θα πάνε να κοιμηθούν με το καλό ότι από Δευτέρα πάλι στα ίδια προβλήματα θα είμαστε. Πάλι τα ίδια προβλήματα θα αντιμετωπίζουμε από τη Δευτέρα. Όλοι μας. Και τότε πού θα πάει αυτός ο κομματικός προπατριωτισμός? Πού θα προστρέξει ο πολίτης? Στον κύριο Χ των Αθηνών ή στο Δήμαρχο? Εξού και η φράση «τα παράπονά σου στο Δήμαρχο». Έτσι βγήκε η φράση αυτή. Δεν λέω «τα παράπονά σου στον Πρωθυπουργό». Από Δευτέρα μαζί θα είμαστε. Κάποιοι άλλοι που έρχονται τώρα εδώ και το παίζουν τα λαβερτζίδες και οι στρούκτορες και βγαίνουν φωτογραφίες, θα εξαφανιστούν. Δεν θα σας ξαναδούν. Δεν θα σας ξανασφίξουν το χέρι, δεν θα ασχοληθούν ποτέ μαζί σας, δεν ξέρουν που πέφτει ο αμπελώνας. Εμείς όμως εδώ, μαζί με τους πολίτες, μαζί με τον κόσμο, εδώ. Σκεφτείτε λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, όλα αυτά και σταθμίστε τα, διότι τώρα είναι η ώρα η αποφασιστική, η ώρα της τελικής κρίσης. Διαλέγω δρόμο. Διαλέγω πολιτική αντίληψη. Διαλέγω αυτοδιοίκηση ή άκρατο κομματισμό. Διαλέγω κομματάνθρωπο ή άνθρωπο. Διαλέγω άνθρωπο. Και ήρθε η ώρα της τελικής κρίσης που, όπως είπα, με τα λόγου γνώσεως θα καθορίσει τη μοίρα του τόπου αυτού για την επόμενη δεκαετία. Σας καλώ λοιπόν να γίνουμε όλοι μία γροθιά, να γίνουμε συμμαχητές, όχι μόνο στην εκλογική διαδικασία της Κυριακής και στη συνέχεια, γιατί είμαστε η φρέσκια δύναμη που θέλει να αλλάξει τον τόπο μας. Είμαστε η φρέσκια δύναμη που έρχεται με ένα νέο όραμα να δώσει μια νέα προοπτική στον τόπο αυτόν και θα το επιτύχουμε με τη δύναμη και τη βούληση των πολιτών μας. Και μόνο των πολιτών μας. Σας καλώ λοιπόν την Κυριακή που πλησιάζει να μην δηλιάσει κανένας. Είναι ιστορικές οι στιγμές που ζούμε. Ο Δήμος Τυρνάβου αλλάζει πορεία. Τώρα που μιλάμε, αύριο κυοφορείται το νέο. Και ξέρετε, η κυοφορία έχει οδύνη, έχει σπασμούς, αλλά όταν γεννιέται το νέο, βγαίνει το παιδί, χαίρονται όλοι. Έρχεται το νέο παιδί. Έρχεται η δράση πολιτών. Έρχεται ο νέος Τύρναβος. Στηρίξτε την αλλαγή. Στηρίξτε την προσπάθεια. Αγωνιζόμαστε για όλους εσάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
πολιτών. Επιλογή πολιτών. Δράση πολιτών. Ο Δήμος Τυγνάβου αλλάζει με τη δράση πολιτών. Με υποψήφιο τον Αστέρι Ροδούλη. Δράση πολιτών. Δράση επιτυχίας. Μαζί για ένα νέο Τύρναβο. Πρωτοβουλία πολιτών, δράση πολιτών. Έχουμε δυναμική, έχουμε εμπειρία. Δράση πολιτών. Ο Δήμος Τυγνάβου αλλάζει. Ο τόπος μας αναγεννάται. Υποψήφιος δήμαρχος Αστέριος Ροντούλης. Δράση πολιτών. Ήρθε η ώρα των πολιτών. Σας ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο. Πατήστε το χεράκι του like αν σας άρεσε και γράψτε ένα σχόλιο αν έχετε κάτι να πείτε για αυτό που είδατε. Αν πάλι δεν θέλετε να χάσετε το επόμενο βίντεο, πατήστε εγγραφή ή subscribe στο κανάλι μου Αστέριος Τέλειος.